βία έπρεπε να καταδικάζεται. Το έχουμε. Αλλά άμα με λύσω εγώ κάνω δράμα. Άμα με... Air condition mention! Κάτσα διαβάσω και τον άλλον. Thank you, Regina. Χριστάρα, 6 ευρώ. Αφού οι YouTubers είναι μασόνοι. Να τα βγάλανε ή όχι. Να τα βγάλανε ή όχι. Και αυτοί που ρίχνουν τους fans, λέει, άρα το ρίχνουν πληρωμένοι fans, λέει, μασώνουν με καλό σημάδι. Δεν κατάλαβες, Χριστάρα. Η λογική σε αυτό εδώ πέρα τι είναι τώρα, τι έλεγε χθες? Προχτές έλεγε ότι η κυβέρνηση πληρώνει για να του ρίχνει αυγά. Σήμερα, μάλλον χθες, πλήρωσε λογικά ή ο Καρπούζης ή εγώ να του ρίξουμε αυγά. Επειδή δεν ξέρω εγώ τι, επειδή βγήκε ο Καρπούζης και λέει μπρο, δεν λειτουργούν έτσι μαζί οι χορηγίες. Λογικά έπρεπε να του ρίξει και αυγά για να το καταλάβει. Και εκτός από αυτό, τελειώνει όλο αυτό. Για να καταλάβετε, λέει ότι τους πληρώνουμε. Δεν ξέρω εγώ τι, είχε φτάσει σημείο ότι όλοι αυτοί είναι πληρωμένοι, δεν ξέρω εγώ τι. Λέει θα το κατεβάσω αυτό το live, λέει θα το κρατήσω το σημάδι, να το ανεβάσω παντού. Γιατί είμαι σίγουρος, λέει, ότι θα μου ρίξουν το live. Και πλήρωσα να του πετάξουν αυγά και να τον αποδομήσουν live. Θα πληρώσω, θα το κάνω να κατέβει κιόλας στο live. Μάλιστα! Όλα μαζί βγάζουν λογική. Όλα μαζί βγάζουν λογική στο μυαλό του Λιγδέιρο. Και θα... Πώς δεν το έχει καταλάβει, όντως κλαίει. Ναι, γιατί το λέει στο τέλος. Λέει συγγνώμη, λέει, αλλά... Άντε πάρε, λέει, να τα δώσει σαν μισθή, 2,5 ευρώ. Thank you. Δεν θα τα δώσουμε σαν μισθή, δεν χρειάζεται. Του πετάνε αυγά τσάμπα και πρέπει να το νιώσει στην ψυχή του αυτό. Ότι τσάμπα για το γαμότο του πετάνε αυγά. Έτσι, πρέπει να το καταλάβει. Thank you. Δεν είναι δυνατόν να το αντιληφθεί. Αυτό ακριβώς, ρε μαλάκα. Σε κόλ θα έμπαινες, λέει. Τι να συζητήσουμε ακριβώς. Δεν νομίζω ότι θα έμπαινα. Για τα 5 ευρώ, ανιψάκι. Προφανώς θα έμπαινα σε οποιοδήποτε κόλ με οποιονδήποτε. Δεν έχω κανένα θέμα να μιλήσω με οποιονδήποτε. Και το έχω πει πολλές φορές. Τώρα από εκεί και πέρα δεν νομίζω ότι θα έχει να πει και κάτι. Τι να πει, ρε μαλάκα. Τι να πει. Του πετάξαν αυγά τώρα και άρχισε να βρίζει τους YouTubers και να τους λέει άμανους που έχουν ασχοληθεί μαζί του. Ενώ πριν λίγο απειλούσε ότι θα έρθει σπίτι μου. Ωραίος, ρε. Έξυπνο γενικά πουτάνα αυτό. Έξυπνο. Ωραία δεν είναι. Καλά δεν είναι. Να χαρώ τα φιλαράκια μου. Σκουπίδια και λίγο είστε αυτοί οι YouTuber που κάνετε τέτοιου είδους βίντεο. Μακάρι όλα τα μακάρι. Μακάρι όλα τα... Μακάρι όλα τα μακάρι. Όλες οι κατάδες. Μακάρι να πεθάνει ο πουτάνας γιος ο Καρπούζης. Μακάρι να πεθάνει ο πουτάνας γιος ο Μπούγια. Όλοι να πεθάνετε πουτάνες. Γιατί μου πετάξαν αυγά. Γιατί τώρα κάποιοι μαλάκες μου πετάξαν αυγά. Μακάρι πουτάνα Καρπούζη να πεθάνεις. Τα μακάρι. Αλλά επειδή η ζωή είναι τέτοια που υπάρχει κάρμα, έχει κάρμα η ζωή, έχει πολύ μεγάλο κάρμα η ζωή, κάποια στιγμή πιστεύω το κάρμα θα σας γυρίσει. Εντάξει, συγγνώμη chat, αλλά από όλες τις γλώσσες επέλεξα να μιλήσω τη γλώσσα της αλήθειας. Ήταν ξεχασμένοι YouTubers. Θα τα διαβάσω τώρα όλα τα donations. Έχει στερέψει το μυαλό από ιδέα να κάνουν fan service τους μάγκες του πληκτρολογίου. Αν δεν υπήρχαν τα σφολιατοειδή, οι οποίοι με βαλανοποσίτιδα προσπαθούν μέσω τοξικότητας να δημιουργήσουν ίντρικα και περίεργες καταστάσεις, ενδεχομένως. Ναι, ρε, ο Λουκανικόπιτας λογικά αυτοί που σου πετάνε αυγά. Λογικά δεν είχαν ξεκινήσει τα αυγά από την αρχή του καναλιού σου. Ξέρεις τι, πρώτα ξεκίνησε ο σχολιασμός και μετά τα αυγά. Δεν σχολιάζαμε τα αυγά. Όχι. Δεν υπήρχαν πρώτα τα αυγά και μετά είχε ο Λουκανικόπιτας να σχολιάζει, ο κάθε Λουκανικόπιτας. Πρώτα ξεκίνησαν οι σχολιασμοί και μετά ξεκίνησαν τα αυγά. Το ξέρετε. Να το καταλάβετε. Είναι η γλώσσα, από όλες τις γλώσσες, προτίμησε τη γλώσσα της αλήθειας. Εδώ πέρα. Που κάνουν αυτά που κάνουν stream σε μένα ή τα λαμακισμένα που κάνουν bullying στα παιδιά στο σχολείο να μην είναι τόσο λαμακισμένα. Γιατί είναι τόσο λαμακισμένα τα παιδιά που κάνουν bullying στο σχολείο και αυτοί τα άμανα με βαλανοποσίτιδα που έρχονται με βγαλμένες πινακίδες και κάνουν αυτά που κάνουν. Γιατί έχουν πάτημα σε δημόσιο λόγο από άλλους content creator που τα επικροτούν. Εσείς επιλέξτε να δείτε. Καταρχάς είναι βρισιά όντως το άμανος για τον Ντεώστη. Έχω μυρίσει το γυναικείο εδώ 100 φορές. Είναι δηλαδή σε κάποιον που δεν έχει μάνα ή του έχει πεθάνει η μάνα. Είναι δηλαδή τον άλλον του λες άμανε! Δεν ξέρω αυτό, είναι θεσσαλονικιώτικο εδώ πέρα, δεν το νιώθουμε πολύ. Εγώ τουλάχιστον δεν το έχω ακούσει πολλές φορές. Το άμανος. Είναι τόσο βρισιά το άμανος στο μυαλό εδώ πέρα του Λιγδέιρο. Δεν ξέρω. Είναι τόσο αστείο να λέμε σε κάποιον δεν έχει μάνα. Ή τόσο τραγικό να το λέμε σαν βρισιά. Άμανε!
ό,τι θέλετε. Δεν ξέρω. Μια φορά δεν θα γίνει. Ούτε καν λέει Θεσσαλονίκη. Δεν ξέρω τότε. Δεν ξέρω τι φάση. Κανείς δεν το λέει καλέ. Αυτό. Δεν έχω ιδέα. Τη αρρωστημένη νοοτροπία που έχετε φτιάξει στο μυαλό σα. Ότι για τα λεφτά πουλάτε τον οποιονδήποτε. Εντάξει, επικροτήστε τη βία. Οικονομήστε επικροτώντας τη βία. Εμένα μην με ακουμπάτε. Μην με πιάνετε στο στόμα σας. Δεν θέλω να με πιάνουν στο στόμα του σκουπίδια. Στα αρχίδια μας πουτάνα τεώστη. Που θα μας πεις και ποιον θα πιάσουμε στο στόμα μας. Αγαμίσου που θα μας πεις και ποιον θα μιλάμε κιόλας. Τι είσαι εσύ ρε μαλάκα. Μαλάκα τι νομίζει ότι είναι ο πλανητάρχης μαλάκα. Δεν ξέρω τι στον Μπούτσο. Ότι δεν θα μιλάμε για αυτόν. Ποιος είσαι βρε σκατόμπατσε που θα λες δεν θα μιλάτε για μένα και θα έρθω στο σπίτι σας μαλάκα επειδή μιλάτε για μένα. Ποιος νομίζεις ότι είσαι βρε σκατόμπατσε του κερατά. Γιατί δεν είναι αστυνομικός. Πολλοί μου λέτε που το λέω μπάτσους ή έτσι. Δεν είναι αστυνομικός. Οι αστυνομικούς θα τους πούμε κανονικά τους μπάτσους και τους σκατόμπατσους. Εσύ είσαι από αυτή την κατηγορία ρε φίλε. Είσαι από αυτή την κατηγορία. Για κάτι τέτοιο τυπάδες σαν και εσένα βρίζουμε τους αστυνομικούς. Ερώνομαι. Νιώθω μπίχλα, νιώθω δυσοδεία. Δεν μπορώ. Πού πάω, δεν ξέρω πού πάω. Να θυμάστε κάτι, το κλείνω εδώ. Να θυμάστε κάτι. Οποιαδήποτε μορφή βίας είναι κατακριτέα. Οποιοσδήποτε σε δημόσιο λόγο επικροτεί ή υποκινεί την οποιαδήποτε μορφή βίας είναι σκουπίδι. Με τον οποιοδήποτε τρόπο. Το έχουμε. Μην ξαναμπείτε στο chat μου και μου πείτε είδες story αυτουνού, είδες βίντεο αυτουνού στο δεξί και στα αριστερό. Δεν θέλω πάρε δώσε με σκουπίδια. Δεν θέλω παρεδώσε με σκουπίδια. Και όλοι εσείς οι creator, οι τάχαμ δίθεν που είσαι αντικειμενικοί και θέλετε να τα έχετε καλά με όλους, όταν δεν παίρνετε. Και ο Χάκης τώρα φταίει για κάποιο λόγο, ρε. Μπαίνει και ο Χάκης τώρα στο game. Ο Χάκη είναι μαλάκα απλά έτσι. Κάνει, βλέπει το βίντεο. Κάνει. Εντάξει, ό,τι θέλει να κάνει ο καθένας. Και μετά ξανακάνει έτσι μαλάκα και κοιμάται μαλάκα στα live του. Αυτό φταίει! Φταίει! Η πουτάνα ο Χάκη. Καλά, αυτός κι αν τα πλήρωσε. Αυτός κι αν έχει πληρώσει αμυστή creators. Πλιασμό περιστατικών και βίντεο και απλά κάθεσε και τα βλέπετε και λέτε έλα μωρέ εντάξει ζωή συνεχίζετε. Είστε κι εσείς συνυπεύθυνοι. Γιατί όταν ο άλλος βγαίνει και του πεις τι λες ρε λακαμά, τι λες σε έναν άνθρωπο. Τίποτα δεν λέει! Ειδικά ο Χάκη τίποτα δεν λέει! Μη με τρελαίνεις. Μαλάκα τρελαθώ, δεν μπορώ σήμερα. Δεν μπορώ ρε μαλάκα. Αντί να του πεις λέει για το Χάκη τώρα. Αντί να του πεις είναι αυτά που λες. Δεν λέει τίποτα ποτέ. Ποιος το. Που σέβεται από τον 5χρονο μέχρι τον 65χρονο. Τι του λες. Βλέπεις τι έχει περάσει γενικά στα stream. Βλέπεις τι βιώνει. Είστε συνυπεύθυνοι κι εσείς. Δεν βγάζετε το λοκό σας απ' έξω. Έλα μωρέ, κάνω σχολιασμό, βλέπω το βίντεο και εντάξει. Βγάλαμε το 20 λεπτό, όλα κομπλέ. Είστε συνυπεύθυνοι κι εσείς. Γιατί όταν κάνετε σχολιασμό βίντεο πρέπει να λέτε εδώ είσαι λάθος ρε φίλε. Εδώ που τον κράζεις είσαι λάθος. Είσαι λάθος, τι να κάνουμε. Μην χαλάσετε σχέσεις κι εσείς. Στα τέτοια. Δεν γίνεται να τα έχετε με όλους καλά. Δεν γίνεται ρε φίλε. Είναι ο Χάκη και λέει μαλάκα. Μη πω τώρα μαλακία του Καρπούς, γιατί λογικά θα χαλάσουν οι σχέσεις μας. Λογικά αυτό σκέφτεται, λέει. Μη πω τώρα ότι ο Λίγδας έχει δίκιο. Γιατί θα χαλάσουν οι σχέσεις μου με τους άλλους. Αυτό λέει. Ενώ ο Χάκη μαλάκα λέει ξεκάθαρα ότι μαλάκα είσαι. Ακόμα και ο Χάκη μαλάκα που δεν μιλάει ποτέ για τίποτα στη ζωή του. Ακόμα και ο Χάκη είπε ρε μαλάκα ότι είσαι και τον Μπούτσο ρε μαλάκα. Ακόμα και ο Χάκη σου το λέει τόσο καιρό ρε μαλάκα. Έχει φτάσει σε αυτό το σημείο να ενεργοποιήσει το Χάκη μαλάκες. Τι να πω. Δεν μπορείς να λες τι να πω. CW και εσύ. Σε αυτή είναι σκουπίδια. Το ξέρουμε. Λέω για εσάς που κάνετε τους σχολιασμούς στον βίντεο. Δεν μπορείς να λες respect σε σένα, respect σε σένα. Ευχαριστώ για τα 5 ευρώ. Αυτά που λέει μια πλευρά για μένα είναι κατακριτέα γιατί υποκινούν τη βία. Δεν γίνεται ρε φίλε, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Λοιπόν, κάτσε να διαβάσω μερικά τον έσω γιατί θα χάσω μαλάκες. Έχω αφήσει πολλά για διάβασμα και αγχώνομαι. Μπλάνκι 186, 6 ευρώ, thank you! Είναι απελπισμένο λέει να ταιριάξει λέει με τους παλιούς. Απελπισμένος μάλλον για να ταιριάξει με τους παλιούς YouTubers. Και φταίει ο Καρπούζης λέει για τους αμυστή από τη στιγμή λέει που έλεγε ότι αυτός λέει. Ότι από τη στιγμή που έλεγε μόνος του ότι του δίνουμε content. Κατάλαβες. Αυτό ακριβώς. Έλεγε ελάτε εδώ πέρα στα live μου. Μου δίνετε content πουτάνα και σας χρησιμοποιώ. Και τώρα φταίει. Φταίει όλοι αυτοί. Thank you πάντως. Ζευλή 2 ευρώ, δόξα και τιμή λέει σε κάθε αμυστή. Τι φάση. Thank you. 2 ευρώ, εδώ πέρα Παπαρτέμις 666. Κλεώστη. Thank you. Potboy 5 ευρώ. Κάτσε. Ο Τεώστη λέει
Με τα streams του ξεμπρόστιασε τη σχέση κράτους με παρακράτος. Ζήτημα χρόνου, λέει η Χρήση. Η Χρήση λέει τις λέξεις προβοκάτσια. Την έχει χρησιμοποιήσει ήδη, τρελέ μου. Μάλλον έχεις χάσει επεισόδια. Thank you πάντως. Περίμενε. Wow. Σταματήστε! Λοιπόν, περίμενα να διαβάσω και τα άλλα γιατί... I don't know, 2 ευρώ. Τεώστη λέει είναι social experiment, λέει νευρικότητας. Μαλάκα είναι σίγουρα ένα case study που θέλει λίγο μελέτη ο Τεώστη. Το πιστεύω. Thank you. Πίκο 2 ευρώ. Ο Μπλέτσας είναι μασόνος, λέει τέλος. Κάτσα, θα σου πω για τον Μπλέτσα εδώ πέρα. Θα σας πω πόσο πιο αστείος είναι αυτός ο άνθρωπος. Έχεις κανένα διέξοδο. Πού πάω, ρε φίλε. Thank you όλους. Ευχαριστώ πολύ. Αυτά για τους creator αναφέρομαι. Θα σας άρεσε την ώρα που κάνετε βίντεο ή την ώρα που κάνετε live stream να έρχονται να σας παρανοχλούν άγνωστοι? Τεώστη Μπαμπινιώτης 10-0. Χαιρετισμούς από Πάτρα. Ω, κουράγιο ρε μπρο. Κουράγιο για τα 5 ευρώ αν ψάχνει. Κουράγιο Ντίμη Ανάγκο. 2 ευρώ, thank you. Και ο Grower εδώ πέρα ζήλεψε σαν πουτάνα κι αυτός. 6 ευρώ, thank you Grower που είσαι ζηλιάρης. Ζηλιάρικο μωρό εσύ. Thank you. Εσείς επειδή έχετε την ασφάλεια του χώρου που βρίσκεστε. Σιγά, κοίτα μου έρθουν ρε φίλε. Είμαι στο σπίτι μέσα, δεν μπορώ να μου κάνουν κάτι στα τέτοια μου. Για βάλτε λίγο τον εαυτό σας στη θέση μου. Που είμαι ένα άτομο εκτεθειμένος με όλο το setup και ό,τι αυτό και συνεπάγεται. Παιδιά, όλα τα streams μένουν. Μην ξαναρωτήσετε. Όλα τα streams μένουν. Τώρα δεν ανεβαίνουν επί τόπου με το που τελειώσει το stream γιατί υπάρχουν copyrights, υπάρχουν έτσι μέχρι να τα βγάλουμε. Τώρα αυτά ας πούμε, που μιλάμε για Λιγδέιρο δεν μου έχει σκάσει πολλά, δεν μου έχει σκάσει copyrights, γι' αυτό έχουν και ανέβει. Ανεβαίνουν ή κρατήστε το link ή πατήστε like για να κρατήσετε το link στην playlist των likes. Οπουδήποτε μπορείτε να το ξαναδείτε τέλος πάντων μετά. Unlisted μένει. Και μετά θα ανέβει και public. Έχετε ξεχάσει μάλλον πώς είναι η κοινωνία. Έχετε καεί από αυτά που πίνετε. Δεν ξέρω ρε φίλε, δεν ξέρω τι να πω. Έχετε ξεχάσει ρε φίλε. Ή μάλλον δεν ξέρατε ποτέ. Ή έχετε ξεχάσει ή δεν ξέρατε ποτέ. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Δεν ξέρω ρε φίλε τι άλλο να πω. Γιατί όλα αυτά τα άμανα που έχουν πάρει τον αμανέ να έρχονται έξω IRL και να κάνουν αυτά που κάνουν. Αν εσείς δεν τα προμοτάρετε και τα καταδικάζατε, δεν θα κάνουν αυτές τις συμπεριφορές. Αλλά έλα μωρέ, θα κάνουμε ένα βίντεο, θα βάλουμε clickbait, θα πούμε 5-6 αρολογίες. Όλα αυτά γιατί ήρθαν να παίξω κάποιοι και του πετάξαν αυγά, ξαναλέω. Δεν έχει γίνει κάτι. Απλά ήρθαν κάποιοι και του κάναν αυτό που κάνουν σε όλα τα live του, μαλάκες. Αυτό. Να το καταλάβουμε. Να αφήσουμε κάπως με κάποια επιχειρήματα να τα κόψουμε, να τα ράψουμε, να τα παρουσιάσουμε όπως θέλουμε. Δηλαδή, προσπάθησε στην αρχή με τις φωτιές να το γυρίσει στον Καρπούζα και σε εμάς, γενικά σε όποιους μιλάνε. Να το γυρίσει με τα αυγά. Προσπαθεί τώρα πάλι να το παίξει θύμα σε όλο αυτό, που είναι θύμα, αλλά προσπαθεί να το παίξει θύμα και να το δώσει σε άλλους επάνω, να το φορτώσει σε άλλους YouTubers. Αλλά επικροτούμε τη βία και τη λεκτική και τη σωματική. Άρα επικροτείτε και τα πιτσιρίκια που πάνε στο σχολείο να τους ασκούνε bullying. Παρότι σας βλέπουν πιτσιρίκια και σας θεωρούν πρότυπο και σας έχουν ψηλά γιατί είστε YouTuber. Είστε πρότυπο για... Είστε YouTubers, είστε πρότυπο. Ευχαριστώ πολύ, θα το διαβάσω σε λίγο. Είστε YouTubers, λέει, είστε πρότυπο για την κοινωνία. Τα παιδιά λακαμά. Γιατί αυτό είναι YouTubers. Αν η κοινωνία μας έχει βάλει πρότυπα τους YouTubers, μάντεψε, δεν είναι πρόβλημα του YouTuber. Είναι πρόβλημα της κοινωνίας. Αν έχουμε σαν πρότυπο εσένα σκατόμπατσε, τότε μαλάκα την πουτσίσαμε. Γενικά ο κόσμος, άμα έχει πρότυπο εσένα και άλλους σαν και εσένα, YouTubers, την πουτσίσαμε σαν κοινωνία, μαλάκα. Που μιλάει ο ένας για κάποιον άλλο. Μπορώ να μιλήσω για σένα και να απειλήσω ότι θα έρθει σπίτι μου. Δεν ξέρω αν είσαι το σωστό πρότυπο εσύ. Λιγδέιρο. Δεν ξέρω. Ξυπνήστε. Παίρνουν από εσάς παραδείγματα. Και αντί να τους δίνετε το σωστό παράδειγμα, τους λέτε να γίνουν έτσι. Γιατί αυτό είναι μαγιά. Η μαγιά δεν είναι να είσαι σεβάσμιος στους μεγαλύτερους σύμφωνα με εσάς. Η μαγιά σύμφωνα με εσάς είναι να είσαι τέτοιο άμανο. Αυτή τη μαγιά προωθείτε. Ότι η μαγιά είναι να κράζει. Η μαγιά είναι να τραμπουκίζει. Πάλι ο καργά το σπίτι που σε πέταγε. Άπερκα, direct, δεν πειράζει. Κάτσα να διαβάσω. Λοιπόν, πρώτα ήταν Σνέγια Μπούγια Σάγιαν. Τι στο μπούτσο. Τι στο μπούτσο. Η Σνέγια, παιδιά, για όσους δεν ξέρετε, είναι η γάτα μου. Και είναι η Σνέγια Μπούγια Σάγιαν τώρα. 2 ευρώ, thank you. Ξέχασε, λέει, πώς να γράφει τους haters, λέει, στα τέτοια του. Όχι, ρε, αφού τους γράφει, δεν ασχολείται με κανέναν YouTuber. Με το που με το που γίνει κάτι κακό, μόνο τους θυμάται τους YouTubers. George, thank you, 10 ευρώ. Αν εγώ ξεκινήσω, λέει, να κλέβω και βγει η ρετσινιά του κλέφτη, θα μου φταίει ο διπλανός ή το Μάρι μου, λέει, γι' αυτό που έχτισα με τις πράξεις μου. Ακριβώς όλα τα υπόλοιπα φταίνε, φίλε George. Όλα τα υπόλοιπα εκτός από τον Λιγδέιρο.
Κατάλαβες, δεν έκανε τίποτα. Ούτε αυτούς τους προκάλεσε. Βγήκαν απ' έξω, του λέγανε λίγδα και έκανε έτσι από το μαγαζί μαλάκα και έλεγε θα σας πάω νοσοκομείο άμα κατέβετε. Όχι ρε, λογικά δεν το προκάλεσε αυτό στα αυγά μες στη μάπα του. Σήμα στο ίντερνετ, την εταιρεία μου μέσα. Αυτά προωθείτε. Μη μου το παίζετε αύριο μεθαύριο αγίες. Το πόσο το σκάψυχοι είστε, τι σημαίνει το σκάψυχοι, κάντε Είναι πολύ δύσκολο. Ναι, είναι πολύ δύσκολο. Σκάψυχοι είστε για να κάνετε αυτό του είδους content. Ο περισσότερος κόσμος το έχει καταλάβει. Προσέξτε καλά, δεν είναι όλα content. Αυτή τη στιγμή ήρθαν 10 άτομα σε μια επιχείρηση εστίασης με βγαλμένες πινακίδες. Μέχρι τώρα, εγώ σας θεωρώ συνυπεύθυνους για αυτήν την κατάσταση. Γιατί είστε μέρος αυτών που την έχουν δημιουργήσει. Από εδώ και έπειτα, αν συνεχίσετε. Οι μόνοι που μπορούν να το σταματήσουν, να σταματήσουν, λέει, είναι τα ίδια τα μαγαζιά, λέει, να μην τον αφήνουν να κάθεται πουθενά. Ρε φίλε, δεν ξέρω. Εγώ, άμα είχα μαγαζί, δεν υπήρχε περίπτωση να τον άφηνα να περάσει απ' έξω. Από το πεζοδρόμιο να πατήσει. Όχι να έρθει να κάνει βίντεο σε μένα και να λέει μαλακίες για το μαγαζί μου, ενώ κάθεται στο μαγαζί μου. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Greek Chronicles, 2 ευρώ. Χειρότερος, λέει, από Jack, λέει, φιλιά που στον Γκάρδι. Ω, μαλάκα, αυτά είναι. Τα χαιρετίσματά μας. Thank you. Ρε φίλε, δεν ξέρω αν είναι χειρότερος από τον Jack πλέον. Δεν ξέρω αν είναι χειρότερος. Είναι στα ίδια level σίγουρα επικινδυνότητας. Αλλά τουλάχιστον ο Jack καθόταν στο σπίτι του. Αυτός είναι έξω στον δρόμο και κυκλοφορεί. Αυτό είναι το μόνο κακό, πιστεύω, της φάσης. Μόγλης, 2 ευρώ. Λιγδιάρης, λέει, speed fax μπούγια. Εδώ είμαστε, αράζουμε και τα λέμε. Δεν ξέρω άμα λέω facts ή όχι. Ευχαριστώ για τα 5 ευρώ, ανιψάκι. Εσείς θα τα κρίνετε αυτά. Σπύρος Τσουκ, 5 ευρώ. Στην αρχή, λέει, νόμιζα ότι γινόταν μόνο σε αυτόν, λέει. Μέχρι που είδα ότι αυτόν και στο Γιαννέλη, λέει, έκαναν τα ίδια, λέει. Όχι με το CV, αλλά μάλλον, λέει, για τα donate αξίζουν. Κονίλος! Μαλάκα, ο Κονίλο. Thank you, καταρχάς, Σπύρο. Ο Κονίλο γράφει comment, μαλάκα. Έχει φύγει τον μπαρ. Bow! Τα χαιρέτισματά μου, Κονίλο. Ως παλιότεροι YouTubers, λέει, πρέπει να ανεχόμαστε, λέει, τα λάθη από το νέο αίμα. Αρκεί, λέει, να βλέπουμε ότι εννοείται, λέει, και τα σημάδια βελτίωσης. Ποιο νέο αίμα? Ποιο είναι το νέο αίμα, Κονίλο? Τα λάθη του νέου αίματος. Δηλαδή, άμα κάνει λάθος αυτό εδώ το νέο αίμα και έρθει σπίτι μου, δεν πρέπει να του πετάξω μια νταμιτζάνα πετρέλαιο και να του βάλω φωτιά, άμα έρθει έξω από το σπίτι μου? Τι λέτε? Και να τραβάει η κάμερα, live stream θα κάνω, που θα καίγεται το τεόστη, μαλάκα, θα γίνεται roasting τεόστη θα είναι το live, έτσι θα λέγεται. Την κατάσταση με τα βίντεο και το όλο το πακέτο, είστε συνένοχοι. Είστε αυτοί που προωθείτε το bullying και το τραμπούκο. Ξεχνάτε μάλλον όταν ήσασταν πιτσιρικάδες τι κάνατε. Τότε ήταν άσχημο, αλλά τώρα είναι ωραίο όταν το πουλάς και οικονομάς. Βγάζετε τα κατάλοιπα από την παιδική σας ηλικία. Όταν ήσασταν πιτσιρικάδες και στο σχολείο σας κάνατε τραμπούκο, τότε λέγατε ρε φίλε, γιατί μου το κάνω αυτό? Πάμε πιο βαθιά, αναπτύσσεται η λογική του. Που το πιάσατε. Είναι ωραίο να εμπορευματοποιήσει το bullying και το μίσος και να δημιουργήσει ρητορική μίσους για κάποια πράγματα για 5-6 νούμερα παραπάνω. Είσαι συνένοχοι. Καλά, ότι είσαι σκουπίδια, είσαι σκουπίδια. Αλλά είσαι και συνένοχοι. Γιατί κράζατε παλιά τον αρχηγό που έκανε και. Πάμε τώρα. Φτάσαμε στο σημείο που θα κάνουμε τον αρχηγό Άγιο. Έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο της παράνοιας. Πάμε. Για αυτά που έλεγε, αλλά με το που ψυγιαστήκατε ότι τα νούμερα είναι με την τοξικότητα. Τσακ, τι ωραία τα τσιμπάτε τα νούμερα με την τοξικότητα. Αλλά ο Χαγιάτης ήταν κακός παλιά. Αλλά το ακόμα θα το διαβάσω, παιδιά. Απλώς δεν θέλω να χάσω τη ροή της σκέψης μου. Αλλά ξέρετε τι είναι το αστείο? Πριν 2-3 ωρίτσες έλεγε αυτά, ρε μαλάκες. Πριν 2 ωρίτσες τώρα. 3 ωρίτσες πριν να γίνει το σκηνικό αυτό. Έρχονται κάποια παιδιά και του φωνάζουν λίγδα και κοίτα. Τι θα σου κάνω? Ξέρω και τι κάνεις άλλα μετά και τα πιάνεις μια χαρά. Εσύ παιδαγίσαι. Σίγουρα βλέπεις Χαγιάτε εσύ, Κάνεις tap τριανταφυλάκι ή όχι? Να σου πω, unicorn πετάς. Να κοροϊδεύεις το Χαγιάτε πριν 2-3 ώρες, να λες tap τριανταφυλάκι, το σκουπίδι ο βλάκας αυτός, tap τριανταφυλάκι είναι ο Χαγιάτε. Και μετά, όταν σου πετάνε αυγά, να λες ο Χαγιάτη είναι καλός. Μαλάκα, έχει τρυπάρει, δεν έχει κολοτρυπάρει, μαλάκα, τον κόλο του. Τσακ, τι ωραία τα τσιμπάτε τα νούμερα, με την τοξικότητα, αλλά ο Χαγιάτη ήταν κακός παλιά που τον κράζατε. Πού κολλάει ο Χαγιάτη? Έλα μου ντε. Απλώς είναι ο πατέρας του γι' αυτό. Όταν το βάζει τα κλάματα θα αναφερθεί στον πατέρα του. Τι να κάνουμε τώρα?
Είναι αυτό. Είναι το συναίσθημα πάνω απ' όλα. Αλλά τώρα είστε χειρότεροι από αυτόνα. Ξέρεις γιατί είστε χειρότεροι από αυτόνα? Γιατί ο Χαγιάτε λέει αυτός. Ταπ τριανταφυλάκια εσύ βλάκα. Το βλέπεις εκεί το βλάκα και σας κοροϊδεύει εδώ πέρα ο βλάκας ο Χαγιάτε. Άμα θέλεις. Εσείς υποδίεστε ένα προσωπείο του καλού, του αγνού, του αμόλυβδου, του εγώ είμαι κύριος και υπόδειγμα και ηθικός, αλλά είστε πιο ανήθικοι από το Χαγιάτε. Γιατί είπα ότι ο τύπος πιάνει μεθυσμένες και τις ξεφτιλίζει στο ίντερνετ, ας πούμε. Επειδή είπαμε ότι δεν συμπεριφέρεται καλά σε όποιον πάει και να του μιλάει. Γι' αυτό λογικά είμαστε χειρότεροι από κάποιον που μπήκε φυλακή. Από κάποιον που βάραγε αμαία στα live του. Γελάει ακόμα και ο Ποτσέπης, μπρο. Γελάει ακόμα και ο Ποτσέπης. Από κάποιον που βάραγε αμαία στα live του είμαστε χειρότεροι. Από κάποιον που έχει κάνει τα πάντα πλέον στο ίντερνετ είμαστε χειρότεροι για τον Ντεώστη. Όχι ρε, λογικά θα λυπηθώ που τρώει αυγά ο Ντεώστη τώρα. Λογικά θα πω... Και κάποιοι σήμερα μου στείλατε κιόλας και στο Instagram, ρε μπρο, εντάξει, έχεις δίκιο, αλλά μήπως δεν πρέπει. Μήπως πρέπει να το λυπηθούμε για αυτό που τρώει όλο αυτό. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να το λυπηθούμε? Τι πιστεύετε, τουλάχιστον εσείς δεν ξέρω τι πρέπει να κάνετε. Στα αρχίδια μου κιόλας τι θα κάνετε. Από εδώ και πέρα θέλω να με λέτε κολοτριπιδάκες. Εγώ αυτή την πουτάνα εδώ πέρα. Ξύλο παντού! Ρε! Τι γίνεται ρε μαλάκα! Δεν θα μ' αφήσει. Δεν θα μ' αφήσει. Δεν πειράζει! Μαλάκα δεν θα μ' αφήσουν να μιλήσω. Τι γίνεται μαλάκα? Τα έχω χάσει όλα. Δηλαδή τώρα με αγχώνεται για να προλάβω. Δεν λέω δεν θα τα διαβάσω ποτέ donations. Και με αγχώνεται δεν τα χάσω μαλάκα. Περίμενε. George Z3, 2 ευρώ. Δηλαδή λέει τα λεγόμενά του λέει δεν παρακινούν βία. Όχι ρε. Λογικά οι fans του τώρα εμένα μου αγαπάνε. Λογικά οι fans του δεν θεωρούν καλή ιδέα να έρθουν από το σπίτι μου να μου δώσουν λουκάνικα. Όχι ρε. Λογικά δεν είναι καλή ιδέα για τους fans του. Σνίκη 27-25. Τι είναι αυτό το 27-25 εδώ μεταξύ Σνίκη? 10 ευρώ, thank you! Δεν θέλω δωρεές, λέει, στηρίξτε, λέει, τους πυρόπληκτους. Ωστόσο το donates ανοιχτά. Μπορεί να είναι ανοιχτά το donates. Γιατί έλεγε, ξέρεις τι έλεγε Σνίκη? Λέει, θα χαλάσει ο αλγόριθμος άμα τα κλείσω μαλάκες τα donates. Γι' αυτό δεν τα έχω κλείσει τα super chat. Ρε μπρο, γιατί δεν τα μαζεύεις να τα δώσεις? Δεν το πιάνω αυτό. Ωραία, πάρε τα donations και δώσ' τα όλα. Αφού είσαι για τις φωτιές και έπαιξε αυτό το card, παίξε αυτό το card! Πρέπει όλα τα live σου πλέον που θα κάνεις από εδώ και πέρα, μέχρι να σβήσει και η τελευταία πουτάνα φωτιά, να είναι για τις φωτιές. Αφού έπαιξε αυτό το card. Είσαι ευαίσθητος εσύ. Δεν είσαι. Δημήτρη Νάος! Έλα ρε Νάος, που είσαι? Αρχηγός πουτάνες. Παπαπαπ. Έλενα live λέει ακόμα τον πονάει πικόν εδώ πέρα. Thank you και Νάος. Συνέχεια Μπουγιά Σάγιαν. Αν ερχόταν σπίτι σου λέει θα αποτελείω. Τι λέει? Αποτελείωσέ τον λέει με κάμεχάμεχα. Καλά, θα γίνει πουτάνα αν έρθει σπίτι. Σίγουρα αν έρθει σπίτι θα είναι live. Και αυτόν θα γαμίσω και αυτόν που έδωσε τη διεύθυνση. Γιατί ξέρω ακριβώς ποιος έχει δώσει. Ξέρω δυστυχώς ακριβώς ποιος έχει δώσει τη διεύθυνση. Δυστυχώς για τον Ντεώστη, όχι για μένα. Εγώ ξέρω, λέει, ότι στους μπάτσους έκανε bullying στο σχολείο, λέει ο Χριστάρας. Τι φάση, ξευρώ. Thank you. Τι bullying? Όντως, ο Λιγδέιρο έκανε bullying. Καλά. Lemon Bubble 4,22 ευρώ λέει. Είσαι ανοιχτός λέει για debate λέει με Τεώστη λέει σε podcast. Μπρο, εγώ είμαι ανοιχτός να μιλήσω με τον σατανά. Δεν με ενδιαφέρει. Το είπα, δεν έχω πρόβλημα να μιλήσω με οποιονδήποτε. Δεν έχω θέμα. Ο Τεώστη δεν θέλει. Ο Τεώστη δεν θα είναι καλό για αυτόν όλη αυτή η φάση. Είμαι σίγουρος. Και δεν νομίζω ότι θα βγει τίποτα. Δεν νομίζω ότι θα βγει κάτι. Δηλαδή δεν θα παραδεχτεί τίποτα. Θα είναι ένα κόλ σαν το λουκανικόπιτα, ας πούμε. Τέτοια φάση. Δεν θα βγει κάτι. Η μάγκα μου αυτός είμαι. Εσείς είστε σκουπίδια γιατί το παίζετε καλή. Thank you. Αλλά πίσω από την πλάτη όταν κλείνουν οι κάμερες είστε ακόμη χειρότεροι. Για να μην πω καμιά κακιά λέξη και έχουμε άλλα θέματα. Κατάλαβες? Κατάλαβα να λες. Εγώ δεν περιμένω από αυτά τα σκουπίδια να βάλουν μυαλό. Στο λέω χήμα. Άμα μπορέσω να ξυπνήσω 5-10 άτομα. Φαντάσου, αυτούς που του πετάξαν αυγά δεν τους έχει βρήσει ακόμα. Τους είπε που στρακιαπού στην αρχή. Βρίζει. Που τους δίνουν βήμα και views, να καταλάβουν το πώς σκέφτονται και το πώς δράτουνε, να καταλάβουν ότι μέσα από αυτά τα βίντεο επικροτούν τη ρητορική μίσους και την παραπομπή σε βία. Άμα μπορέσω, ρε φίλε, από το live να ξυπνήσω 5 άτομα, να καταλάβουν, ναι, εμένα αυτό μου φτάνει. Γιατί άμα αυτά τα άτομα δεν είχαν τη δύναμη που τους δίνουν κάποιοι με τη θέαση, τώρα δεν θα μιλούσαμε καν. Γιατί δεν θα κάνανε βίντεο τέτοιου είδους? Γιατί θα βλέπα. Ξέρω άτομα λέει στην Αθήνα που τον ξέρω και ισχύει έκανε bullying.
Γενικά ο τύπος ήταν, για όσους δεν το ξέρετε, γιατί είστε και περισσότεροι τώρα, ο τύπος ήταν πρώην αστυνομικός ή μάλλον είναι σε διαθεσιμότητα τώρα. Αυτό λέει τουλάχιστον. Είναι σε διαθεσιμότητα ο Legend και του έχουν πάρει, λέει, DJ Chris, έλα ρε DJ. DJ Chris! Καταρχάς τα σέβη μου, καλή φασούλα έχεις φτιάξει. Έχουμε φτιάξει τραγουδάρα, μπρο. Δεν ξέρω αν την έχεις ακούσει. Το μασονικό το τραγούδι μας. Πρέπει να το κάνουμε. Κάπως ψάχνουμε εδώ πέρα τρόπο να φτιάχνουμε κι εμείς βιντεάκια. Σίγουρα όχι όπως τα φτιάχνεις εσύ, μαλάκα, είσαι legend. Αλλά θα δούμε. Μπορεί να το κάνουμε κάποτε τέτοιο. Να το κάνουμε βίντεο κλιπ. Κάτι άκουσα, λέει. Αυτά είναι. Λοιπόν, ο Legend, καταλάβατε λίγο τη φάση τώρα. Έχει παίξει 10 χαρτιά που δεν του έχουν κάτσει. Ρετζίνα, πρέπει να σταματήσουμε όντως να το διαβάσω αυτό το donation, θα διαβάσω και τα άλλα. Free Μαζονάκης! Bro, anyways, λέει, Free Μαζονάκης. Θα συμφωνήσω, μαλάκα. Το Μαζονάκι το κλείσανε μέσα, μαλάκα. Όχι φυλάκα, στο τρελάδικο. Τον έκλεισαν! Αυτό ήταν ο Μαζονάκης. Free Μαζονάκης. Σουρ, πρέπει να το πούμε αυτό. Σε αυτό το live πρέπει να υποθεί. Δημήτρης Ζουρουνατζίδης, 266. 2,5 ευρώ. Κόκκος, λέει, και μάκρι top boy λίγδας. Και μάκρι, δεν ξέρω, δεν κατάλαβα τι είπες, τρελέ. Thank you. Ωραία, αυτά ήταν τα donations. Χωρίς μαζό δεν ζω, έτσι, αυτό. Η Άμαν, η αδελφή του, αυτό. Η αδελφή του τον έκλεισε, κάτι τέτοιο άκουσα, μαλάκα. Ήτανε σε δικαστική διαμάχη με την αδελφή και τον έκλεισε, δεν ξέρω εγώ τι. Τέλος πάντων. Τι λέγαμε, ρε μαλάκες. Κάτσε να βάλουμε λίγο και ας πω. Πουλάει. Και αφού σου δεν πουλάει και δεν. Είναι μπάτσος ο Legend σε διαθεσιμότητα. Του έχουν πάρει την ταυτότητα γιατί κάτι έχει κάνει. Από ό,τι φαίνεται είναι σε έλεγχο. Δεν μπορώ να καταλάβω. Το ρωτάνε πάρα πολύ να πει τι έχει κάνει, αλλά δεν λέει σε κανέναν. Και θέλω πάρα πολύ. Έχω μάθει σε ποια αστυνομικά τμήματα ήταν. Πού έχει δουλέψει γενικά, τι έχει κάνει. Έχω κάνει μια έρευνα. Δεν θέλω να μπω στο τρυπάκι να ασχοληθώ να πάρω τα αστυνομικά τμήματα τηλέφωνο. Γιατί μπορεί να γίνει και αυτό κάπως. Κάπως να βρω κάποιους γνωστούς από εκεί πέρα. Από παντού μπορεί να βρεις πώς γίνεται. Αν ξέρει κάποιος, δεν θέλω να ψαχτώ πάρα πολύ. Αν ξέρει όντως κάποιος, μπορεί να μου στείλει στοιχεία να δούμε τι έχει κάνει τελικά αυτός ο Legend και το βγάλαν στη διαθεσιμότητα. Γιατί κάτι μου λέει ότι είναι πιο σκουπίδι και από τα σκουπίδια. Κάτι έτσι. Έχω ένα προαίσθημα ότι κάτι έχει κάνει πολύ. Βίντεο. Μπορεί να μην είχα και τόσα περιστατικά στο live stream. Τσατ, τα έβγαλα από μέσα μου και ξεθύμανα. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, τα έβγαλα από μέσα μου. Είμαι 35 χρονών. Από τα 15 δουλεύω. Και 2-4 παράλληλα. Για καλή μου τύχη έχω επαφή με την κοινωνία τι γίνεται. Πιστεύω τα είπα σωστά. Δεν είμαι κλεισμένος σε ένα σπίτι και να πίνω ρόπαλα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Έτσι. Αυτό. Και κατέληξε έτσι το βράδυ. Εννοείται ότι λέει, έκλεισε το live εκεί πέρα γιατί είχε βάλει τα κλάματα και λέει πούλο. Και λέει δεν ξανακάνω live αύριο. Γιατί αύριο δεν πρέπει να βοηθήσουμε για τις φωτιές λογικά. Αύριο δεν είναι σημαντικό να στηρίξουμε τις φωτιές την επόμενη μέρα. Όχι. Μόνο τώρα ήτανε. Μόνο σήμερα. Εκείνη την ημέρα μάλλον χθες. Ήταν μόνο εκείνη η μέρα. Να απειλούμε YouTubers ότι θα πάμε σπίτι τους και ότι θα... Και ότι πώς το λένε... Και ότι είναι σκουπίδια που δεν μιλάνε για τις φωτιές. Τι να πω. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο... Περίμενε λίγο. Πάμε να δούμε λίγο λίστα νάος, θέλω. Και μετά θα πιάσουμε τις δικές σας. Ούτε τώρα. Τώρα κομπλέ. Ελάτε, Αλάνια, ελάτε. Τώρα όχι. Αύριο λέει θα έχουν καεί όλα, λέει, οπότε δεν έχει νόημα λέει, να βοηθήσω άλλο. Αυτό είναι έτσι. Τι έγινε λέει παιδιά, τι έχασα. Καλά εσύ. Άστος εσύ. Από το 1 έως το 10. Οπότε μην με ξαναρωτήσετε μαλάκες. Μην με ξαναρωτήσετε καν αν λυπάμαι τον Δεώστη. Αν οτιδήποτε, άμα θα σταματήσει αυτό με τον Δεώστη. Αν είμαι γιατί κάποιοι μου στείλατε είσαι πολύ σκληρός. Ο τύπος λέει θα έρθει σπίτι μου. Το νιώθουμε λίγο. Εσείς μπορεί να μην το νιώθετε. Εγώ όμως που το έχω περάσει αυτή την πουτάνα, όλο αυτό το τρυπάκι, το νιώθω πάρα πολύ στο πετσί μου. Πώς είναι να απειλείτε πάλι το σπίτι μου. Και πώς είναι πουτάνες δίπλα μου εδώ πέρα κοντά στην περιοχή που ξέρω ότι με έχουν δώσει και έχουν πει που είναι το σπίτι μου στον Δεώστη. Δεν το νιώθετε μάλλον. Εσείς μπορεί να το κρίνετε λίγο πιο ήρεμα. Εγώ δεν θα το λυπηθώ την πουτάνα. Καθόλου. Όπα, θα κάνουμε ρέι. Θέλω να βγάλουμε τώρα θέμα, σε τίτλο. Θέλω να βγάλουμε
πουθενά αλλού. Έχω φίλο αστυνομικό, λέει πρέπει να έχει κάνει κάτι χοντρό. Τι που κολλάει αυτό. Έχω φίλο αστυνομικό. Οπότε ξέρω.